Βρισκόμαστε έξω από την εκκλησία και περιμένουμε τη Θέκλα να έρθει. Άργησε ήδη 10 λεπτά. Θέκλα μου, καλά του κάμπης. Εμείς περιμένουμε σε πάντα. Το παντρεύουμε το κορίτσι μας. Νομίζω οι ευχές είναι περιττές για το ζευγάρι. Η ευτυχία που έχουν μεταξύ τους, η χαρά, η αγάπη που έχουν, δηλώνεται σχεδόν καθημερινά και μέσω της τηλεόρασης. Οπότε, νομίζω ότι καλύπτει τα πάντα. Τέτοιες ώρες, σίγουρα το μόνο που ευχόμαστε είναι να είναι αγαπημένοι, να έχουν υγεία, να είναι πάντα γεμάτη χαρά, χαμόγελο και ευλογία. Η Θέκλα να είναι έτσι έξω καρδιά, να λέει τα πράγματα όπως τα λέει και αυτή αγαπά τον Παναγιώτη. Φιλιά και στην Κωνσταντίνα, που την αγαπώ πολύ. Είμαστε στο γάμο της μητέρας σου. Ναι, θέλουμε. Όπως λέει η μάμα μου, να ζήσει για τον εαυτό της. Όπως λέμε να ζήσουμε, να ζήσει να χαίρεται τον εαυτό της. Καλούς απογόνους. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο, εντάξει. Βρίσκονται μεταξύ τους. Ελπίζω να είναι έτσι σταθερή σχέση, ωραία. Να περνούν καλά. Και εμείς καλύτερα. Ελισσάσαμε, μάνα μου, να παντρευτούμε. Ελισσάσαμε να παντρευτούμε. Και επιτέλους ήρθε η ώρα. Χαίρετε, τραβάμε Παναγιώτη μου. Φαίνουμε. Βεβαίως. Το μεγάλο στοίχημα είναι να μπορέσεις την αγάπη σου να την μοιραστείς με δημιουργικό τρόπο και με τα παιδιά σου και να χωρέσει η αγκαλιά όλων όλους. Και εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενη σήμερα γιατί είναι όλα τα παιδιά εδώ. Είμαι πολύ χαρούμενη που ήταν όλοι οι αγαπημένοι μας άνθρωποι εδώ και είμαι χαρούμενη που τα όνειρα μας γίνονται πραγματικότητα γιατί θέλουμε αγάπη, χαρά και αληθινά πράγματα ρε παιδιά, όχι τυπικά. Και ανθρώπους που να τη μοιράζεσαι για να ξέρεις ότι χαίρονται με τη χαρά σου. Άρα έκαμετε κλειστό γάμο γιατί τα συγκεκριμένα άτομα εκφράζουν σας. Όχι, έκαμε κλειστό γάμο γιατί βαρκούμαστε να κάνουμε μεγάλο γάμο. Το καταπληκτικό είναι ότι 2 χρόνια μετά νιώθουμε το ίδιο όπως στην αρχή. Wow, μετά που επέρασε ο ενθουσιασμός, μετά που επέρασε η πελάρα, μετά που επέρασε η ερωτική έλξη. Όχι ότι δεν έχουμε ερωτική έλξη, ενώ γίνονται το πολλά, το high που έχεις στην αρχή, γίνονται το. Που, να 4 φορές την ημέρα γίνω, Γίνονται 4 φορές. Το ξέρεις. Μην του βάζεις ιδέες. Το ξέρεις. Μην του θυμίζεις τα παλιά. Τώρα που γίναμε ένα νορμάλ ζευγάρι της ηλικίας μας. Ρεμπέθηκε πρώτη φορά να ερωτεύουμε, σοβαρά. Σοβαρά, πρώτη φορά να ερωτεύουμε. Τώρα καταλάβω γιατί έχουν τους στίχους που έχουν τα ερωτικά τραγούδια. Πριν καταλαβαίνω. Πρώτη φορά. Και θα σας πω και το τελευταίο. Ήβρα και τα καλά σεξουαλικά ιστορινά. Δόξα σου. Νομίζω εννοώ. Όσο πιο τέλειο είναι να το αρέσκεις όπως είσαι. Όσο, και σίγουρα δεν είμαι τέλεια. Αλλά εν τέλειο το ότι αρέσκω του όπως είμαι. Και εμένα αρέσκεις μου όπως είσαι, έτσι ανάγκη να χωρνεσαι. Α, εντάξει. Γεια σας. Αγγίσετε μαζί μας.